Μαρίνος. Στην εδώ αριστερά. Τα μακαρόνια να είναι μίσκο. Γιάννη, δεν πηδιόμαστε λόγο. Μικρούς βγάζω. Για να δούμε τι βγάζει ο Μαρινάκης. Για να δούμε. Έχει κάτι ψαράκια. Το Έλα. αυτό περίμενα. Έφυγε ένα ρε. Και Σαβρίδι γι' αυτό χτύπησε έτσι ρε. Πού τώρα μαλάκα, βγάλ' το σφαίρα. Έλα. Αυτός. Ωραία πουτάνα. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Μα χαρόσκο. Πάρε την απόχη ρε. Όχι ρε. Αυτό είναι. Α, έχει και τέτοια εδώ. Πάρτο, πέρα. Περίμενε. Μπράβο Χριστάρα. Το ζυγείς κιόλας. Πόσο είναι. Περίμενε Μαρίνο. Περίμενε. Να δέσω. Πάρε. Τι έγινε ρε. Έλειψε το αυτό ρε ο μαλάκας ρε. Το φρένο χτύπησα με το χέρι μου. Ρε 3 ήτανε. Πόσα μείνανε. Α, 3 μείνανε αλλά. Οπ. Ήταν μεγάλος ρε Γιάννη. Μεγάλο ψάρι. Ωρε το μπούστι ρε πως έφυγε γαμώ το σπίτι του. Αφού κάθεσε μια ώρα. Μεγάλο ψάρι γαμώ το σπίτι του γαμώ. Γιατί χτύπησα με τον αγκώνα τα φρένα και μου φύγε κάτω. Όχι το μαλάκα, που βλέπω σιγά αυτά στα βαθιά νερά ρε μαλάκα. Όχι να μου στη βγαίνω. Να σου γαμίσω. Κάσε πούστη ακούγεσαι.